Δεν μιλάω σε σένα, για παιδιά. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Roblox. Ένα πράγμα απ' όλα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Δεν έχει μπει κανένας ακόμα. Είμαι μόνη μου. Άμα θέλω να κάνω παύση, πώς το κάνω. Α, οκ, anyways. Κατάλαβα. Το κατάλαβα. Θα παίξω Grow a Garden. Ούτως ή άλλως όλοι εκεί πέρα το παίζουν. Μαλάκα, είναι 0 άτομα ακόμα. Καλά, κάτσε το δούνε και μετά σου πω εγώ. Ωραία, μπήκαμε στο Grow Garden. Μπήκαμε στο Grow Garden. Θα μαζέψω λίγο τα σουγκαράπλου. Όσο πιο πολύ χρόνο βγαίνετε live, τόσο περισσότερους συναντήσεις θα έχετε. Όπα. Αχ, Παναγιά μου, τι τραβάμε. Τι τραβάμε, είπα. Δεν έχει μπει κανένας ακόμα, αλλά θα το δει κανένας, ρε φίλε, επιτέλους. Καλά, πολύ βιάζομαι, τώρα βγήκα. Τι είναι αυτό, ρε φίλε. Αχ, πάω να πουλήσω.